Σάμητα. Πάμε στην Κρήτη. Πάμε στη Φάνη τη Καρλαθάκη για να μας μιλήσει για το τρίτο πανελλήνιο μαθητικό και φοιτητικό διαγωνισμό ιστορικού ντοκιμαντέρ. Καλό μεσημέρι! Καλό μεσημέρι λοιπόν από το Ηράκλειο, από το Πειραματικό Λύκειο. Τα παιδιά έχουν τη χαρά να έχουν πάρει ένα βραβείο εδώ και λίγες μέρες σε αυτό το φεστιβάλ που είπες και εσύ Μαριλένα. Ήταν ιστορικού ντοκιμαντέρ. Το φεστιβάλ είναι μεγάλος ο τίτλος. Προσεγγίζουμε κριτικά το παρελθόν, πρόσωπα, γεγονότα και εικόνες από τη νεότερη και σύγχρονη ελληνική, ευρωπαϊκή και παγκόσμια ιστορία. Μεγάλος ο ανταγωνισμός, 54 ντοκιμαντέρ προβλήθηκαν και το Πειραματικό Λύκειο Ηρακλείου πήρε το τρίτο με θέμα το ολοκαύτωμα της Βιάννου. Κοντά έχω έναν από τους εμψηφωτές καθηγητές, τον κύριο Μανώλη Κουρουμαλή, τη Τζορτζίνα Κυπριωτάκη και την Παντάνα Σατέλη. Είναι δύο από τις μαθήτρες από τους 20 μαθητές που πήραν μέρος. Να ξεκινήσω με τον καθηγητή, έτσι, ας πούμε από σεβασμό. Λοιπόν, καλημέρα. Πώς ξεκίνησε η ιστορία και πώς αποφασίσατε να κάνετε αυτό το συγκεκριμένο θέμα? Καλά, το συγκεκριμένο θέμα είναι και λίγο προσωπικής φύσεως. Είναι η καταγωγή της πεθεράς μου από τη Βιάννη και από εκεί είχα μάθει για το ολοκαύτωμα της Βιάννη. Είναι αυτό ο διαγωνισμός που γίνεται από το περιοδικό Νέα Παιδεία, το Ιωνικό Πανεπιστήμιο και την ΕΡΤ. Συνδιοργανώνεται, είναι ο τρίτος πανελλήνιος διαγωνισμός που γίνεται φέτος. Και σκεφτήκαμε το ολοκαύτωμα της Βιάννη είναι μια ιστορία δυστυχώς άγνωστη από πολλούς και στην Κρήτη και σίγουρα στην υπόλοιπη Ελλάδα. Είναι ακόμα ζωντανή όμως, έτσι. Ζωντανότατη. Είναι το δεύτερο μεγαλύτερο ολοκαύτωμα που έγινε στην περίοδο του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου μετά των Καλαβρίτων. Και οι μαρτυρίες των ανθρώπων που ζήσανε τα γεγονότα ήταν πραγματικά πολύ συγκινητικές. Ζορτζίνα, ήρθε σε επαφή για πρώτη φορά με ανθρώπους που έζησαν τόσο τρομακτικά γεγονότα και ιστορικά. Η εικόνα που αποκόμισες από αυτό και τα συναισθήματα που ένιωσες? Νομίζω αυτό που όλοι μας αντιλήφθηκαν από όλους τους τύπους από τους οποίους πήραμε συνέντευξη ήταν ότι γι' αυτό αυτή η ιστορία δεν έχει περάσει, αλλά είναι κάτι που καθημερινά θυμούνται και αναπολούν είτε την οικογένειά τους, τους φίλους τους, ανθρώπους που είχαν πάρα πολύ κοντά τους, που τους χάσανε χωρίς κανένα λόγο. Και αυτό, αν μη τι άλλο, τους φαίνεται πάρα πολύ. Και αυτό φαίνεται και τον τρόπο που μας οδηγήθηκαν. Δηλαδή, κάποιοι κλαίγανε, κάνανε συχνές παύσεις γιατί δεν μπορούσαν να το αντέξουν και γενικά φάνηκε ότι δεν το έχουν ξεχάσει αυτό. Και είναι σίγουρα κάτι που θα τους μείνει. Δεν θα τους φύγει δηλαδή αυτή η ιστορία. Παντάνα, εσύ τι θυμάσαι? Αυτό το ντοκιμαντέρ γυρίστηκε πριν από 1,5 χρόνο περίπου, έτσι. Ήσταν τότε στην πρώτη ηλικία, τώρα στην τρίτη ηλικία. Δευτέρα ηλικία. Ωραία. Τι θυμάσαι εσύ πιο έντονα από αυτή την εμπειρία? Εκτός από η Τζορτζίνα, είναι ότι αυτό που έλαβα εγώ, ότι είναι τελείως διαφορετικό να μας οδηγούνται οι άνθρωποι που τα ήσαν και τελείως διαφορετικό να το μαθαίνουμε από το σχολείο. Δηλαδή, αυτό που βλέπαμε, το πώς μιλούσαν, πώς συμπεριφέρονταν και πόσο πολύ το βίωναν και ακόμα πονούσαν, που δεν έχει περάσει, είναι αυτό που μένει. Άρα είναι ένας τρόπος, νομίζω, γόνιμος και πολύ πιο βιωματικός να μάθει ιστορία. Είχατε διδαχθεί στο σχολείο, μαθαίνουμε τοπική ιστορία σήμερα? Το ολοκαύτωμα της Βιάννου γίνεται ελάχιστη φορά. Μπορεί και καθόλου στο... Φανή, ναι, μας λένε. Πρέπει να κλείσουμε γιατί δυστυχώς δεν σας ακούμε καλά. Καταλάβαμε βέβαια. Είδαμε και τα πλάνα. Αυτό θα μπει και στο YouTube για να το παρακολουθήσει. Το ντοκιμαντέρ αυτό θα το προβάλλει και η ΕΡΤ, είναι στις δεσμεύσεις. Στην παραγωγός μαζί με το Ιωνικό Πανεπιστήμιο και το περιοδικό Νέα Παιδεία. Οπότε το προβάλλουμε, είμαστε και στην Κριτική Επιτροπή του Διαγωνισμού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και συγχαρητήρια από εμάς. Και θα το διακινήσουμε κι εμείς.